Online αγορές κοσμημάτων και τι πρέπει να προσέξεις. Το πρώτο και κυριότερο είναι το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο το κόσμημα. Υπάρχουν υλικά πιο ευαίσθητα και άλλα τα οποία δεν είναι τόσο ευαίσθητα. Αυτό πρέπει να το προσέχεις πάντοτε στην περιγραφή. Νούμερο 2. Πρέπει να βεβαιωθείς αν σου πηγαίνουν τα χρυσά ή τα ασημένια κοσμήματα, γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι μας πηγαίνει το ένα μέταλλο, αλλά τελικά η επιδερμίδα μας είναι φτιαγμένη για το άλλο. Νούμερο 3. Να βεβαιωθείς ότι το κόσμημα το οποίο πρόκειται να αγοράσεις μπορεί να συνδυαστεί με τα ρούχα που έχεις στην καρδαρόμπα σου. Γιατί ούτε τα λεφτά σου πρέπει να τα ξοδεύεις σε άσκοπες αγορές, αλλά ούτε και τα κοσμήματα να πηγαίνουν στράφη και να μαζεύουν σκόνη στο ντουλάπι σου. Νούμερο 4. Μην επηρεάζεσαι εύκολα από τη μόδα ή ενδεχομένως από κάποιους influencer που μπορεί να έχεις δει να φοράνε συγκεκριμένα κοσμήματα. Γι' αυτό σου συνιστώ να επιλέγεις κοσμήματα που είναι all time classic. Δηλαδή θα βρίσκονται πάντοτε στη μόδα ό,τι και αν συμβεί. Αυτό επίσης θα σώσει και την τσέπη σου. Άρα τώρα εγώ λοιπόν σας συμβουλεύω και για οικονομικά θέματα αλλά και για θέματα αγορών. 2 σε 1 δηλαδή. Με βλέπετε. Νούμερο 5 και εξίσου σημαντικό, να τσεκάρεις πάντοτε τις διαστάσεις των κοσμημάτων, διότι μπορεί να επιλέξεις κάτι το οποίο σου φαίνεται μικρό στη φωτογραφία και να σου έρθει μεγαλύτερο ή και το αντίθετο. Και μην ξεχνάς ότι έχεις 20% έκπτωση για όλο το site με τον κωδικό Elena20 μέχρι και τις 11 Απριλίου.